Βρισκόμαστε στο Ανήλιο, ένα ορεινό χωριό του νομού Ιωαννίνων. Είναι κτισμένο σε υψόμετρο 1050 μέτρα στις πλαγιές της Βόρειας Πίνδου, απέναντι από το Μέτσοβο και στη σκιά της βονοκορφής Φατζέτου της Πίνδου. Το χωριό έχει βορειοδυτικό προσανατολισμό με θέα στο Μέτσοβο και την οροσειρά του Λάκμου, πράγμα που το καθιστά σκιερό κατά τις πρώτες πρωινές ώρες, εξού και η ονομασία του, αλλά και φωτεινό κατά τις μεσημεριανές και απογευματινές ώρες, όπως βλέπουμε τώρα. Το Ανήλιο, αν και από ψηλά φαίνεται ερημικό, έχει υποδομές εστίασης, κέντρα διασκέδασης, ξενοδοχείο, ενοικιαζόμενα δωμάτια, σούπερ μάρκετ, φαρμακείο, βενζινάδικο και σχολεία.